Η συγγραφή ενός βιβλίου που μιλάει για μια τόσο σοβαρή ευθύνη όπως αυτή του να γίνεσαι γονιός και να εξαρτάται από σένα ο κόσμος, γιατί αυτό συμβαίνει όταν φέρνεις έναν άνθρωπο στη ζωή, μπορεί σε κάποιους να φαίνεται εύκολη υπόθεση, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια ιστορία με πολύ διάβασμα, μελέτη και πάλι με τον εαυτό σου, για να γράψεις τις αλήθειες σου όπως ακριβώς τις σκέφτεσαι, όπως ακριβώς τις έχεις ζήσει κι εσύ. Ο Γιώργος σε αυτό το βιβλίο δεν χαϊδεύει αυτιά. Με μια απλή και σύγχρονη γλώσσα προβληματίζει όχι μόνο τους γονείς, αλλά πολύ δε περισσότερο αυτούς που θέλουν ή δεν θέλουν να γίνουν γονείς. Αυτό το βιβλίο μπορεί να σε κάνει καλύτερο άνθρωπο και αυτός είναι ο λόγος που σήμερα αισθάνομαι πολύ περήφανη για το φίλο μου Γιώργο. Εγώ ως μητέρα ρούφηξα στην κυριολεξία το βιβλίο. Το μεγαλύτερο challenge της ζωής μου, η μεγαλύτερη δοκιμασία που μου συνέβη ποτέ, είναι η μητρότητα. Αυτό το βιβλίο λοιπόν δεν γράφτηκε για να μας καταδικάσει ή για να μας ρίξει στην πυρά, αλλά για να μας προβληματίσει και να μας κάνει καλύτερους γονείς. Γονείς που αφουγκράζονται τις ανάγκες των παιδιών, που είναι υποστηρικτικοί χωρίς να τα ευνοχίζουν. Γονείς που ξέρουν ότι τα παιδιά τους δεν τους ανήκουν. Και επειδή δεν θέλω να φλιαρώ, ούτε να χάνουμε ούτε ένα λεπτό παραπάνω από όλα αυτά τα ενδιαφέροντα πράγματα που μας έχει ετοιμάσει ο Γιώργος, θα ήθελα να τον καλέσω στη σκηνή. Λοιπόν, τα μοναδικά πράγματα που θέλω να ξέρετε για μένα σήμερα είναι ότι είμαι 42 σχεδόν, δεν έχω παντρευτεί ποτέ και δεν έχω παιδιά. Ξέρω, όπως μου λέει και η φίλη μου η Χριστίνα, έχω κάποιο πολύ σοβαρό πρόβλημα και θα κακογεράσω. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε μια ομαδική ψυχοθεραπεία. Η θεματολογία του βιβλίου ενδείκνυται γι' αυτό. Στις ομαδικές ψυχοθεραπείες όλοι έχουμε κάτι κοινό. Βοηθάει αυτό για να ταυτιζόμαστε και να μοιραζόμαστε. Το κοινό που έχουμε σήμερα όλοι εδώ είναι το ότι έχουμε μεγαλώσει από κάποιους. Είτε είναι βιολογικοί γονείς, είτε όχι. Και μάλιστα στα πρώτα χρόνια της ζωής μας σχηματίσαμε αυτό που λέμε πυρηνικές πεποιθήσεις. Έτσι το λέμε στην ψυχολογία. Είναι δυστυχώς αυτές οι πεποιθήσεις οι οποίες είναι τόσο βαθιά ριζωμένες μέσα μας, που μέχρι και την ώρα που θα πεθάνουμε μας καθοδηγούν. Μας βοηθάνε να ερμηνεύσουμε το πώς βλέπουμε τον κόσμο, τον εαυτό μας και τους άλλους. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Με πήρε μια φίλη μου πρόσφατα και μου είπε πως πρέπει να υποστεί ιστερεκτομή. Ουσιαστικά αυτό που θα κάνει είναι θα αφαιρέσει τη μήτρα της. Σκληρό. Μου λέει, Γιώργο, ένα πράγμα φοβάμαι. Μη χτυπήσει το κινητό την ώρα που μιλάς. Το δεύτερο που μου είπε είναι ότι δεν φοβάμαι την επέμβαση, την εγχείρηση και τη δυσκολία. Φοβάμαι το ότι δεν θα με θέλει κανείς. Αφού δεν θα μπορώ να κάνω παιδιά, ποια είναι η αξία μου? Κρατήστε το αυτό. Με πολλούς από εσάς έχω προσωπική σχέση, εκτίμηση. Με έχετε καλέσει μάλιστα και σε πολύ ωραία events, σε γάμους, σε δεύτερους γάμους, σε βαφτίσια καλοκαίρι, Ιούλιο, 11 η ώρα το πρωί, 11 Κυριακή. Ευχαριστώ γι' αυτό. Οπότε στην αρχή σκέφτηκα και εγώ να σας καλέσω κάπου, αλλά σκέφτηκα ότι ίσως να μην ερχόσασταν και θα υπήρχε ένα slide από πίσω τώρα, το οποίο θα έδειχνε αυτό το οποίο θα σας δείξω. Αυτό εδώ λοιπόν είναι ένα χάπι νέας γενιάς. Μόλις το καταπιώ, θα στηρωθώ. Ουσιαστικά, δεν θα μπορέσω να κάνω παιδιά. Μονίμως, δεν είναι αναστρέψιμο αυτό. Για να μην λιποθυμήσουν οι γονείς μου, θα το συζητήσουμε σε λίγο, γιατί θέλω πρώτα να δούμε τι σημαίνει για κάποιον να μην μπορεί να κάνει τα δικά του παιδιά. Να μην μπορεί ουσιαστικά να διονύσει το φανταστικό DNA του. Τι σημαίνει για τον πατέρα μου και τη μητέρα μου το να μην γίνουν ποτέ παππούς και γιαγιά. Για ποιο λόγο, αν αποφασίσω να υιοθετήσω, θα περάσω μια αξιολόγηση, που καλά θα κάνω να την περάσω ειδικά εγώ, αλλά αν αποφασίσω σήμερα να καταναλώσω ουσίες και να κάνω σεξ με μια γυναίκα που να θέλει κι αυτή, μπορώ να γίνω μπαμπάς σε 9 μήνες, δεν με σταματάει τίποτα. Ουσιαστικά, αν το σπέρμα μου είναι γόνιμο, αυτόματα μου δίνεται το διαβατήριο. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο, ο οποίος μπορεί να κάνει παιδιά και επιλέγει να υιοθετήσει. Πόσο ωραίος τύπος,
είναι αυτός ο άνθρωπος. Επειδή λοιπόν σήμερα θα συζητήσουμε κάποια βαριά, σκληρά θέματα, θα σας ξεκινήσω με μια πολύ light ερώτηση, η οποία με προβληματίζει. Για ποιον λόγο να θέλει κάποιος να κάνει παιδιά και μάλιστα ποιος είναι ο σωστός λόγος που μπορεί να θέλει κάποιος να κάνει παιδιά. Οπότε, να μου απαντήσετε σε αυτή την ερώτηση. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να δω ποιος άραγε είναι ο σωστός λόγος για να κάνουμε παιδιά. Υπάρχουν λόγοι που είναι οι συνηθέστεροι και οι περισσότεροι είναι εδώ μέσα. Αλλά ποιος μπορεί να είναι ένας σωστός λόγος? Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί μια γυναίκα παρατάει μια καριέρα, παρατάει μια πορεία και τελικά βρίσκεται σε ένα γάμο και προσπαθεί να είναι σύντροφος, προσπαθεί να είναι μητέρα, προσπαθεί να δουλεύει και να της φέρονται σαν να δουλεύει χωρίς να έχει παιδιά και να μεγαλώνει παιδιά χωρίς να δουλεύει. Πόσους ρόλους μπορεί να έχει μια γυναίκα? Οπότε, Δέσποινα, εσύ ποιον θεωρείς ότι είναι ο σωστός λόγος να κάνει κάποιος παιδιά? Εγώ ήθελα να κάνω παιδιά για να γίνω μαμά, γιατί δεν χτύπησε το βιολογικό μου ρολόι στα 25 μου, που ήθελα εγώ να γίνω μαμά, προφανώς. Ήθελα πολύ να ζήσω τη μητρότητα. Και, ωραία φάση. Πολύ καλή. Αν εξαιρέσεις κάτι κρυσάρες, θα τη συζητήσουμε και αυτές πιο μετά. Η Δέσποινα δεν είναι τυχαίο που την έχω επιλέξει να βρίσκεται εδώ, γιατί είναι υπόδειγμα μητέρας Καλά, συζύγου. κόψε κάτι, Γιώργο. Έχει επιλέξει σωστό σύντροφο και είναι ένα από τους λόγους που συνειδητά κάνει κάποιος οικογένεια. Και γι' αυτό θέλω να υπάρχει αντικειμενικότητα σήμερα. Λοιπόν, λέτε να δώσουμε συνέχεια στο όνομα και στο DNA μας. Οκ. Που το καταλαβαίνουμε έτσι. Δεν είναι... Σου φαίνεται τελείως παράλογο? Το καταλαβαίνουμε, βέβαια το καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, το κρατάω αυτό. Αλλά και η απάντηση προηγούμενη, το για να δώσουμε νόημα στη ζωή μας. Και αυτό στέκει. Όχι, στέκει εκεί, γιατί προσπαθούμε να δραπετεύσουμε, θα το συζητήσουμε στη συνέχεια. Λοιπόν, αυτή η ερώτηση δεν είναι τυχαία. Λοιπόν, εδώ πέρα σήμερα υπάρχουν και κάποιοι ψυχολόγοι και ψυχίατροι και πρέπει να είμαι πολύ προσεκτικός τι λέω. Υπάρχει ένα διαγνωστικό εγχειρίδιο, το οποίο είναι πάνω από 1000 σελίδες και μόλις το ξεφυλίσουμε, βλέπουμε ότι σίγουρα κάποιες περιόδους της ζωής μας βιώνουμε κάποια ψυχοσωματικά. Υπάρχει περίπτωση λοιπόν να τα βιώνουμε, αλλά να μην πηγαίνουμε να βλέπουμε κάποιον. Αυτό που ακούω συχνά είναι εντάξει, εγώ τα λέω καλά με τον εαυτό μου. Ή έχω μια πολύ καλή φίλη. Ή μια πολύ καλή καφετζού, όπως η μάνα μου. Οπότε, γενικά, για να φτάσουμε, βλέπω εδώ πέρα το 37%. Λέει όχι, 36%. Κάπου εκεί είμαστε. Είναι σωστό το ποσοστό. Έτσι είναι. Και οι έρευνες αυτό λένε, ότι κάπου εκεί είναι το ποσοστό. Το ερώτημα τώρα είναι το εξής. Γιατί πρέπει για να φτάσουμε στον ψυχολόγο να είμαστε περίπου σε μια τέτοια κατάσταση? Πρέπει να βιώνουμε μια κρίση πανικού, πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αυτοκτονήσουμε. Στην Αμερική υπάρχει σοβαρή ταύτιση μεταξύ ψυχικής υγείας και σωματικής. Είναι ένα πράγμα. Δεν είναι δύο διαφορετικά. Και πλέον, επειδή το διαγνωστικό εγχειρίδιο ψυχικών διαταραχών τα καλύπτει όλα, η μόνη διαταραχή η οποία λείπει είναι το να μην έχεις διαταραχή. Είναι πολύ μικρό το εύρος το τι θεωρούμε φυσιολογικό πια. Και εγώ έχω εντάξει και άλλη μία διαταραχή μέσα. Το να είσαι ερωτευμένος. Μπορεί να διαλύεται το σύμπαν, μπορεί να μην έχεις να πληρώσεις το δάνειό σου, μπορεί όμως να έχεις στείλει στο WhatsApp μήνυμα στον αγαπημένο σου, να έχουν γίνει μπλε τα tics και να μην σου έχει απαντήσει. Μπορεί να τρελαθείς. I know, right? Οπότε, σε γενικές γραμμές, η καψούρα έχει κλινικά συμπτώματα. Είναι ένα roller coaster. Τη μία αγαπάς όλο τον κόσμο, την άλλη θέλεις να τα σπάσεις όλα. Σε γενικές γραμμές, όπως το είπα και πριν, η καψούρα μπορεί να σε κάνει να κάνεις ένα παιδί. Εκεί το πήγαινα. Εκείνη τη στιγμή που εσύ νιώθεις ότι είναι ο κόσμος και λες αν σε χάσω θα τρελαθώ, μπορεί να κάνεις ένα παιδί. Και σε 6 μήνες να μην υπάρχεις με αυτόν τον άνθρωπο. Λέω εγώ τώρα. Αυτό λοιπόν που λέμε άνθρωπο, περίπου το 1800 ήμασταν 1 δις και περίπου το 2100 λένε ότι θα είμαστε 11 δις. Ξέρετε ποιος είναι ο ορισμός όταν λέμε τη λέξη παράσιτο? Ένας οργανισμός που αναπτύσσεται εις βάρος άλλων οργανισμών. Αυτός ο οργανισμός δεν είναι απλό παράσιτο, διότι διαλύει τα πάντα, οτιδήποτε τον περιβάλλει, την αέρας, ωκεανός, άλλους ανθρώπους, άλλα ζώα, τον ίδιο τον εαυτό.
Οπότε αυτό το οποίο με έχει τρελάνει σε αυτό το τρελό παράσιτο είναι ότι λέει ψέματα στον εαυτό του. Τι σημαίνει λέμε ψέματα στον εαυτό μας? Σημαίνει ότι ουσιαστικά βρίσκουμε αλήθειες οι οποίες μας πονάνε και τις πρόχνουμε στο ασυνείδητο. Πουχού, πριν κάνει σεξ ένας άντρας, ξεκάθαρα θα πει ό,τι ψέμα υπάρχει για να ρίξει μια γυναίκα. Αλλά μπορεί να το πιστέψει κιόλας. Πρώτη φορά αισθάνομαι έτσι. Δεν το πιστεύω αυτό που μου συμβαίνει. Καλά, όχι πως και οι γυναίκες είναι τίποτα χαζές. Και οι γυναίκες λοιπόν ζουν αυτό το παιχνίδι της εξαπάτησης και της αυτοεξαπάτησης. Είναι σαν να χορεύουν. Σε κάποια φάση το πιστεύουν, σε κάποια φάση. Οπότε υπάρχουν εξελικτικοί βιοανθρωπολόγοι που προσπαθούν να εξηγήσουν γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα. Ο Φρόιντ λοιπόν, πολύ ωραίος τύπος, προσπαθούσε να πει ότι ό,τι τραύμα έχουμε, ό,τι μας πονάει, ό,τι είναι κρυφός πόθος, ό,τι φοβόμαστε, το σπρώχνουμε κάπως για να μην το βλέπουμε. Και υπάρχουν πολλοί φιλόσοφοι που έχουν πέσει να τον φάνε. Και θα σας δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Κάποιοι από εσάς αργείτε στα ραντεβού σας. Υποπτεύομαι ότι είναι περισσότερο γυναίκες. Έχετε προσπαθήσει να βάλετε το ρολόι σας 10 λεπτά μπροστά? Υπάρχει κάποιος που το έχει κάνει, να βάλει το ρολόι 10 λεπτά μπροστά για να μην αργεί? Κάση. Πώς γίνεται λοιπόν να βάζω... Πώς γίνεται να βάζω το ρολόι μου 10 λεπτά μπροστά και μετά να κάνω δεν το έβαλα εγώ? Αφού εγώ το έβαλα. Πώς κάνω δεν το ξέρω? Πώς γίνεται να γνωρίζω κάτι τη μία στιγμή και την άλλη να κάνω δεν το έκανα εγώ? Και πού το πάω τώρα? Υπάρχει μια έννοια που λέγεται ομαδική αυτοεξαπάτηση. Όταν ρώτησα μια γυναίκα που είχε 6 παιδιά και τα 5 ζούσαν στον δρόμο και δεν είχαν να πάνε σχολείο, τη ρώτησα, για ποιο λόγο είστε έγκυος πάλι? Και μου είπε την αποστομωτική απάντηση, τα παιδιά είναι ευλογία. Έχει ο Θεός. Όσο λοιπόν αυξάνεται η συνειδητότητα, τόσο λιγότερα ψέματα σταματάμε να λέμε στον εαυτό μας και στους άλλους. Και γι' αυτό τώρα θα ξεκινήσω με λίγο πιο σκληρή ερώτηση. Βγάλτε λοιπόν πάλι τα κινητά σας και θέλω να μου πείτε ειλικρινά, είτε είστε μαμάδες είτε δεν είστε, αν επιλέγατε να ζήσει το δικό σας παιδί ή παιδιά που δεν γνωρίζετε, τι θα επιλέγατε? Σίγουρα η μητέρα μου θα έλεγε το χρυσό μου το αγοράκι. Δεν την νοιάζουν 100 παιδιά. Δέσποινα, 100 παιδιά έχουν μεγαλύτερη αξία από ένα παιδί? Ναι, έχουν. Αλλά υπάρχει και ένας παράγοντας που δεν μπορείς να τον εκφράσεις με λόγια. Είναι η αγάπη της μάνας για το παιδί της. Που μπορεί να κάνει τα πάντα για να είναι καλά το παιδί της. Οπότε δεν μπορεί να σκεφτεί με λογική μία μητέρα. Εγώ θα δυσκολευόμουν πολύ να απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση. Τι θα απαντούσες? Παρότι η λογική μου λοιπόν μου λέει ότι το σωστό είναι να ζήσουν 100 άγνωστα παιδιά. Ναι, βεβαίως. Κύριε Ντουραμάκο. Είναι φοβερή η ερώτηση και συγχαρητήρια για την όλη παρουσίαση. Είναι πραγματικά κάτι καινούριο. Για να δώσουμε μια βαρύτητα σε αυτό το οποίο συζητάμε αυτή τη στιγμή, θα μπορούσαμε επίσης να ρωτήσουμε αν κάποιος γονιός θα πέθαινε ο ίδιος για το παιδί του, αν θα προτιμούσε να πεθάνει το παιδί του ή ο ίδιος, ή και οι δύο γονείς μαζί. Ναι. Αυτό φαίνεται λίγο πιο εύκολο είναι στην πιο απάντηση. Είναι Μου πιο φαίνεται εύκολο. πραγματικά Και δείχνει και πάλι τη βαρύτητα της αγάπης ενός γονιού προς το παιδί του. Δηλαδή δεν υπάρχει, νομίζω, κανένας ενδιασμός στην απάντηση οποιοδήποτε γονέα. Σε αυτό που θέτετε εσείς νομίζω πως ναι. Σε αυτό όμως είναι τόσο... Δεν ξέρω αν είμαι η μόνη μητέρα εδώ μέσα. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν και άλλες μαμάδες εδώ κοντά μας σήμερα. Μόνο για εμένα φαίνεται πολύ δύσκολο να αποφασίσω. Θα σας πω τη γνώμη μου. Αυτή η ερώτηση, επειδή οι περισσότερες μαμάδες ζουν στην ομαδική αυτοεξαπάτηση που είπα, δικαιολογούνται μεταξύ τους. Όταν το πιάσεις στα χέρια σου το παιδί, θα καταλάβεις αν είναι δικό σου. Οπότε ουσιαστικά οι μητέρες μεταξύ αλληλοκαλύπτονται. Και οι πατεράδες σαν το Στάθη που είναι πιο γλυκοί πατεράδες του κόσμου. Αλλά η αλήθεια ποια είναι? Ότι 100 παιδιά έχουν μεγαλύτερη αξία από ένα. Εγώ που δεν έχω παιδιά μπορώ να το καταλάβω. Και καταλαβαίνω και εσάς που νιώθετε έτσι για τα παιδιά σας. Οπότε, επειδή μιλάμε πολύ συχνά για την ενσυναίσθηση που την έχουμε κάνει καραμέλα και λέμε ότι η ενσυναίσθηση γενικά είναι όταν ταυτιζόμαστε ψυχικά με άλλους ανθρώπους. Νιώθουμε ουσιαστικά αυτό που νιώθουν. Εγώ θα βγάλω λοιπόν σήμερα το εν και θα το κάνω συναίσθηση. Όταν λοιπόν καταλαβαίνουμε τι κάνουμε, τότε υπάρχει και ευθύνη.
επειδή γενικά όταν περνάμε πολλά πράγματα και βαριά πράγματα, είτε είναι πόλεμος, πείνα, θλίψη, αυτά ποτίζουν τις επόμενες γενναίες. Εγώ πιστεύω και η ευλακία ποτίζει τις επόμενες γενναίες. Υπάρχουν λοιπόν γονίδια τα οποία έχουν πολύ αρνητική προδιάθεση και τα έχουμε κληρονομήσει. Αν όμως μεγαλώσουμε σωστά, αυτά τα γονίδια κοιμούνται. Αν όμως κακοποιηθούμε, φυσιολογικά γονίδια μπορούν να παρουσιάσουν παθολογία. Εκεί λοιπόν εξηγείται το για ποιο λόγο οι γονείς πρέπει να φέρονται όπως πρέπει να φέρονται στα παιδιά τους. Το καλοκαίρι ήμουνα σε μια παραλία και μια κυρία ούρλιαζε στο παιδί της, στο είπα. Πήγα λοιπόν πολύ δειλά και της είπα αν μπορείτε, το παιδάκι της ήταν περίπου 7-8 χρονών και της είπα σας παρακαλώ μη φωνάζετε στο παιδί γιατί ήταν και μπροστά οι φίλες της και θα τραυματιζόταν. Πολύ ευγενικά σας το λέω δειλά. Και μου λέει αυτό το κλασικό, το επικό που λένε οι Ελληνίδες. Άκου αγόρι μου, το παιδί αυτό είναι δικό μου. Θα το μεγαλώσω όπως το λέω. Εσύ τα δικά σου παιδιά, λέγε ό,τι θέλεις. Τι σημαίνει το παιδί είναι δικό μου? Πρώτον, αν το παιδί σου κάνει bullying, σημαίνει ότι πρέπει να έρθεις κι εσύ να μας εξηγήσει γιατί το παιδί σου κάνει bullying. Και σε κάποιες πόλεις, μάλιστα, αν μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα το παιδί κάνει bullying, φωνάζουν τους γονείς στο τμήμα, γιατί οφείλουν να το ξέρουν. Και δεύτερον, να μην σκεφτώ το χειρότερο, ότι μπορεί ένας γονιός το παιδί του να ανελεχθεί σε θέση εξουσίας και να γίνει πρωθυπουργός, που ξέρουμε κάποιους τέτοιους, και να επηρεάσει εκατομμύρια ανθρώπους. Εκεί ποια είναι η ευθύνη ενός γονέα? Δεν είναι απλά υπόλογος, εκεί είναι ίσως ηθικός αυτουργός, τολμάω να πω. Υπάρχει ένας τύπος, ο κύριος συμπεριφοριστής, ψυχολόγος Σκίνερ, ο οποίος μας λέει ότι όλες μας οι σκέψεις είναι μια ψευδαίσθηση. Δεν είναι δικές μας. Εάν η συμπεριφορά μας μπορεί και έχει καλές συνέπειες και μας επιβραβεύουν, τότε εμείς τείνουμε να τις επαναλαμβάνουμε. Αν όμως έχουμε τιμωρία, δεν θα τις επαναλάβουμε. Θα δω λοιπόν ένα βιντεάκι και θα εξηγήσω τι εννοώ. Are you finished? Well, thank you. How thoughtful. Would you like a chocolate? Yeah, sure. Thanks. Oh, sorry, Sheldon. I almost sat in your spot. Did you? I didn't notice. Have a chocolate. Thank you. Oh, am I talking too much? I'm sorry. Zip. Thank you. Chocolate? Yes, please. Oh, hey, Kim. Yeah, you know what? Hold on. Let me take this in the hall. You'll never get to the actual place. Okay. I know what you're doing. Really? Yes. You're using chocolates as positive reinforcement for what you consider correct behavior. Very good. Chocolate? Λοιπόν, επειδή στις βιολογικές ανάγκες είναι πολύ εύκολο να δημιουργήσουμε αυτή την επιβράβευση, υπάρχει λοιπόν η δευτερογενής επιβράβευση, η οποία είναι η καλή βαθμή. Είναι το μπράβο, είναι η αποδοχή. Κάθε φορά λοιπόν που στην οικογένειά μας ακούγεται τη λέξη γάμος, παιδιά, οικογένεια, βλέπεις τη μαμά σου, τον μπαμπά σου, χωράκι μου κι εσύ όταν θα κάνεις τη δική σου οικογένεια και βλέπεις το πρόσωπό τους, το non-verbal, εκπαιδεύεσαι ότι έτσι θα πάρεις ένα μπράβο αν κάνεις οικογένεια, αν κάνεις παιδιά, αν παντρευτείς. Άρα οι γονείς μας μπαίνουν από νωρίς μέσα στο κεφάλι μας. Θα σας πω μια ιστορία τώρα που είναι λίγο σκληρή. Για τη μητέρα μου είναι σκληρή. Λοιπόν, πριν μερικά χρόνια έβγαινα με μια κοπέλα. Δεν την είχε γνωρίσει η μητέρα μου, την ήξερε ελάχιστα. Μπαίνω μια μέρα στο σπίτι, στο πατρικό μου. Γιώργο, έρχεσαι λίγο στην κουζίνα. Πάω στην κουζίνα. Γιώργο, ήρθε η ώρα να σου μιλήσω ως μητέρα σου. Γιατί τόσο καιρό τι μου μιλάς?
Λοιπόν, Γιώργο, αρκετά με αυτήν την... Δεν θα την ξαναδείς ποτέ. Είναι πολύ αστείο, πραγματικά. Μετά από μια εβδομάδα χώρισε. Έψαχνα να βρω μικρά πραγματάκια που και καλά με ενοχλούσαν, ενώ δεν ήταν αυτά. Δηλαδή, γιατί έχει ψίχουλα, γιατί δεν φοράς κράνος, δεν ξέρω τι. Στην ουσία όμως, υποσυνείδητα ήθελα να τη διώξω, εφόσον δεν έκανε στη μητέρα μου. Δεν θέλουμε όλοι έναν άνθρωπο που τελικά να τον αποδέχονται οι γονείς μας ή οι φίλοι μας. Υποσυνείδητα λοιπόν δουλεύει πάρα πολύ το να έχουμε την αποδοχή των δικών μας ανθρώπων. Οπότε, θέλω τώρα να καταλάβουμε πόσο πολύ εμείς αποδεχόμαστε τους άλλους και πόσο οι γονείς μας αποδέχονται τις επιλογές μας. Τι σημαίνει μας αγαπάνε. Θέλω να δω τι θα απαντήσετε σε αυτήν την ερώτηση. Είμαι πολύ περίεργος. Λοιπόν, αυτό είναι ένα debate που κρατάει πολύ καιρό στην ευρύτερη οικογένειά μου, το οποίο ουσιαστικά δείχνει το ότι ναι, αποδεχόμαστε τους άλλους για να τους κάνουμε παρέα, για να ακούσουμε τη μουσική τους ή το ταλέντο τους, αλλά μη συμβεί στην οικογένειά μας. Όταν λοιπόν είχα μία περίπτωση ενός παιδιού που είχαμε μία συνεδρία, όταν κάτσαμε, θέλω να δω λίγο τα αποτελέσματα. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Και εγώ το ίδιο. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί στις δικές μου έρευνες είναι τεράστιο το ποσοστό που ακόμα και το 7%, μην νομίζετε ότι είναι μικρό, ένα 7% των ανθρώπων. Όταν κάτσαμε λοιπόν με έναν, δεν θέλω να πω ασθενή, θέλω να πω θεραπευόμενο, πελάτη, οτιδήποτε άλλο, ομοφυλόφιλο, 23 χρόνια, ένα καταπληκτικό παιδί, μου λέει δεν μπορώ να δουλέψω μαζί σας, σας ζηλεύω. Λέω εμένα γιατί, δεν γνωριζόμαστε. Μου λέει είστε straight, λέω ναι. Άρα μου λέει είστε λευκός, straight και ψηλός από ό,τι βλέπω. Είστε αποδεκτός από την κοινωνία, χωρίς να έχετε προσπαθήσει καν. Εγώ όταν αποκάλυψα στους γονείς μου ότι μου αρέσουν τα αγόρια, ο πατέρας μου με έσπασε στο ξύλο και μου είπε να φύγω από το σπίτι. Η μητέρα μου είπε ότι δεν είναι πράγματα του Θεού αυτά και σίγουρα το έχω δει κάπου και το έχω μιμηθεί. Οπότε, αυτά τα αφεντικά που τα λέμε γονείς όταν κλείνει η πόρτα του σπιτιού, δεν μπορεί να επέμβει κανένας. Και ευχαριστώ για την ειλικρίνεια του 8%. Εδώ δεχόμαστε τα πάντα. Δεν θέλω να είμαστε επικριτικοί, το δέχομαι. Δεν συμφωνώ, αλλά το δέχομαι. Πάμε λοιπόν στην επόμενη ερώτηση. Αυτή είναι μια προεπιλεγμένη, πρέπει να είναι μια απάντηση. Θα προτιμούσατε να μεγαλώσετε με 2 γκέι γονείς ή σε ορφανοτροφείο? Θέλω και αυτό να μου το απαντήσετε. Είναι και αυτή σκληρή ερώτηση, το ξέρω. Τα περισσότερα παιδιά φοβούνται το στίγμα. Παρότι είναι ξεκάθαρο ότι 2 γκέι άνθρωποι μπορεί να είναι 100 εκατομμύρια φορές καταλληλότεροι για γονείς από 2 ανθρώπους οι οποίοι ο σεξουαλικός προσανατολισμός δεν έχει κανένα ρόλο στη διαπαιδαγώγηση. Υπάρχουν έρευνες που εξηγούν μάλιστα το ότι δεν συνδέεται το σεξουαλικό κομμάτι, δεν μεταφέρεται στα παιδιά με κανέναν τρόπο. Οπότε και αυτό το καταλαβαίνω, το 9% το οποίο βλέπω εδώ. Υπάρχουν άνθρωποι που θα προτιμούσαν. Θέλω να πιστεύω ότι δεν ξέρετε τι είναι το ορφανοτροφείο. Δεν έχετε επισκεφθεί ορφανοτροφείο, δεν ξέρετε τι σημαίνει να μην έχετε αλληλεπιδράσει με ανθρώπους και να μην μπορούν να δημιουργηθούν καινούργιοι νευρώνες στον εγκέφαλό σας, καινούργιες συνάψεις, οι οποίες να λειτουργήσουν για όλη σας τη ζωή ανασταλτικά. Θα το αφήσω λίγο ακόμα, μήπως μεγαλώσει. It's all good. Οπότε, Δέσποινά μου, αν μπορείς να διαβάσεις το επόμενο slide. Κάνε λοιπόν παιδί και αγάπησέ το υπό προϋποθέσεις. Αν είναι ετεροφιλόφιλο, αν είναι ήσυχο, αν είναι καλόβολο, αν είναι όμορφο, αν είναι έξυπνο, αν φέρνει καλούς βαθμούς, αν θέλει να γίνει δικηγόρος, τραπεζίτης ή γιατρός, αν σου κάνει εγγόνια, αν γίνει αυτό που θα ήθελες να είσαι εσύ για να εισπράξεις την αποδοχή,
που σου λείπει από τους δικούς σου γονείς. Ή μάλλον να γίνει αυτό που θα ήθελαν οι γονείς σου να είσαι. Είναι κακό να το νιώθουν κάποιοι άνθρωποι αυτό? Ποιο? Το είπες και πριν. Είναι πολύ κακό να θες την αποδοχή των γονιών σου. Δεν είναι καθόλου κακό. Το θέμα είναι πόσο μπορεί να επηρεάσει τις επιλογές σου τις μετέπειτα στη ζωή σου. Ο μοναδικός τρόπος να έχεις τις δικές σου σκέψεις είναι να σκοτώσεις τους γονείς σου. Μεταφορικά. Μόνο έτσι απελευθερώνεσαι και έχεις τις δικές σου σκέψεις. Οι πυρηνικές πεποιθήσεις που ανέφερα στην αρχή, δεν είμαι άξιος, δεν με αγαπάει κανείς, δεν θα τα καταφέρω, δεν μπορώ να εμπιστευτώ κανέναν, ο σκοπός της ζωής μου είναι να κάνω παιδιά, όλα αυτά είναι από την παιδική ηλικία. Ακόμα και σε ψυχολόγους που πάνε κάποιοι, δυσκολεύονται πάρα πολύ να απελευθερωθούν από αυτές τις σκέψεις. Πρέπει να πεθάνουν οι γονείς σου για να έχεις δικές σου σκέψεις? Δηλαδή αποκλείεται ένας άνθρωπος να έχει αποφασίσει να είναι ανεξάρτητος και να σκέφτεται ελεύθερα αυτό που αισθάνεται? Είναι απαραίτητο ότι οι γονείς θα επηρεάσουν τη σκέψη σου και την πορεία της ζωής σου? Είναι απαραίτητο? Ο βαθμός είναι αυτό που διαφέρει. Ότι θα το επηρεάσουν είναι αδιαφυσβήτητο. Αν δουλεύεις όμως με τον εαυτό σου, γνωρίζεις τον εαυτό σου, δεν θέλω να πω ότι πρέπει απαραίτητα κάποιος να πάει να δει ειδικό ψυχικής υγείας. Μπορεί πολλοί άνθρωποι κοιτούνται στον καθρέφτη και κάνουν αυτή την εσωτερική συζήτηση. Είναι αυτό που θέλω? Είναι αυτή η σκέψη δική μου? Εγώ τσακώνομαι πολύ συχνά με νευροεπιστήμονες. Πώς δημιουργείται η πρώτη σκέψη? Από πού έρχεται η πρώτη σκέψη? Κανείς δεν μπορεί να μου πει πώς έρχεται η πρώτη σκέψη. Γιατί ξέρω εγώ θα κάνω αυτό τώρα? Ποιος μου πει να το κάνω? Κατά τη γνώμη σας, ποιοι από τους παρακάτω θα έπρεπε να έχουν το δικαίωμα να κάνουν παιδί? Το βιβλίο συζητάει πάρα πολύ την καταλληλότητα ενός γονέα, αλλά προσπαθούμε να μην πούμε ποιος είναι κατάλληλος για γονιός, όσο ποιος είναι σίγουρα ακατάλληλος για γονιός. Για παράδειγμα, ένας χρήστης ουσιών είναι αποδεδειγμένα ακατάλληλος, διότι θα επηρεάσει τη ζωή ενός παιδιού. Δεν μπορώ να το επιτρέψω. Ακόμα και για θρησκευτικούς λόγους που κάποιοι ίσως απαντούν, δεν γίνεται ο Θεός να είναι αγάπη και να σου λέει ότι θα δημιουργήσεις σίγουρα ένα παιδί εθισμένο στα οπιοειδή ή σε οτιδήποτε. Υπάρχει κάποιος δέσποινα ο οποίος θα του επέτρεπες από αυτούς να κάνει παιδί? Έχω προβληματιστεί γιατί διάβασα ένα αντίστοιχο κεφάλαιο στο βιβλίο σου για τη φτώχεια, που μπορεί σε κάποιους να φαίνεται λίγο κοινικό, ότι οι φτωχοί άνθρωποι δεν πρέπει να κάνουν παιδιά. Ξέρεις, είναι αυτό το γκρίζο πεδίο που αναφέρεις μέσα στο βιβλίο. Διαβάζοντας βέβαια το πώς το δικαιολογείς, είμαι μαζί σου, με κέρδισες. Δηλαδή το να είσαι ακραία, να ζεις σε συνθήκες εξαθλίωσης και το παιδί σου να μην μπορεί να έχει ίσα δικαιώματα με άλλα παιδιά, σίγουρα δημιουργεί σύνδρομα, αλλά απ' την άλλη υπάρχουν πολύ φτωχές οικογένειες που μπορεί να φανεί λίγο ρομαντικό τώρα αυτό που θα πω, αλλά ζουν ευτυχισμένα τα παιδιά. Γιατί υπάρχει αγάπη. Θα μου πεις, η αγάπη μπορεί να τα λύσει όλα? Μπορεί να σου δώσει ηλεκτρισμό στο σπίτι, μπορεί να σου δώσει τρόφιμα, μπορεί να σου δώσει ευκαιρίες για να σπουδάσεις αυτό που αγαπάς και αυτό που θες να κάνεις στη ζωή σου. Όχι. Αλλά απ' την άλλη, μου είναι πολύ δύσκολο να πω ότι μια φτωχή οικογένεια δεν πρέπει να κάνει παιδιά. Δεκτό. Υπάρχει κάποιος ο οποίος θέλει να μας πει, να μοιραστεί μαζί μας από αυτούς που έχουν απαντήσει το όχι, κανείς από τους παραπάνω, όλα τα παρακάτω, το γιατί θα το επέτρεπε? Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έχω μία ένσταση για τις σοβαρές κληρονομικές ψυχικές ασθένειες που αναφέρετε. Μπορείτε να μου αναφέρετε κάποιες από αυτές? Σχιζοφρένεια, μανιοκατάθλιψη, πολύ βαριά κατάθλιψη, έχουν πολύ μεγάλο βαθμό κληρονομικότητα, ειδικά η σχιζοφρένεια. Σε μελέτες διδήμων, αν μου επιτρέπετε να πω, ειδικά για τη σχιζοφρένεια, υπάρχει κληρονομικότητα, αλλά παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και το περιβάλλον. Επίσης, από την εμπειρία μου σαν ψυχολόγος, έχω να καταθέσω ότι άτομα που προέρχονται από τέτοιες οικογένειες είναι πραγματικά διαμάντια. Οπότε, σίγουρα θα έβαζα αυτή την κατηγορία στην κρίζα ζώνη. Νομίζω, είστε ψυχολόγος, σωστά? Ναι, κλινική ψυχολόγος. Ωραία. Γενικά, το βασικό χαρακτηριστικό της σχιζοφρένειας είναι η απουσία του ανθρώπου. Συνείδησης. Της πραγματικότητας. Δεν έχει αίσθηση της πραγματικότητας, νομίζω. Πέραν των άλλων, απλά είναι το πιο βασικό σύμπτωμα.
Εάν ξέρουμε το παιδί μας πολύ πιθανό να γεννηθεί με σχιζοφρένεια, γιατί είναι αρκετά πιθανό, νομίζω είναι 40 φορές παραπάνω. Γιατί το ρισκάρουμε? Ποιος είναι ο λόγος που το ρισκάρουμε? Και γυρνάω στην πρώτη ερώτηση. Για ποιο λόγο θέλουμε να κάνουμε ένα παιδί το οποίο θα διακινδυνεύσει να περάσει μια δύσκολη ζωή? Γιατί η σχιζοφρένεια θέλει αγωγή. Σε περίπτωση που έχουμε κάποια διάγνωση, έτσι, γιατί αν πάω πίσω στο πρώτο slide, ουσιαστικά είναι και ίσως είναι και πρακτικά μικρότερο το ποσοστό των άνθρωπων που έχουν διάγνωση για κάποια ψυχική διαταραχή. Οπότε αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε αν έχουμε διάγνωση ώστε να δούμε αν μπορούμε να είμαστε κατάλληλοι για γονείς ή όχι. Υπάρχει ένα gap εκεί, αυτό προσπαθώ να δείξω. Άρα συμφωνείτε στο ότι ίσως θα έπρεπε κάποιος που... Σε αυτό συμφωνούμε σίγουρα. Δύο άτομα τα οποία είναι στο φάσμα του αυτισμού, επιτρέπεται να κάνουν παιδί? Επιτρέπεται, δεν επιτρέπεται, είναι λίγο περίεργο. Αν θα ήταν θεμιτό, αν θα ήταν σωστό... Στο δικό σας το μυαλό, αν τυχόν είχατε τη δύναμη να το σταματήσετε, θα το επέτρεπες εσύ, αν είχες τη δύναμη? Όχι. Ωραία. Κάποιος θα το βέβαια, επέτρεπε. ο αυτισμός είναι μια βεντάλια, έτσι. Έχει πολλά στάδια. Είναι ο λειτουργικός αυτισμός. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι λειτουργικοί. Βέβαια. Αυτοί οι άνθρωποι είναι σε θέση να μεγαλώσουν παιδιά? Δηλαδή, είναι σε κατάσταση που να μπορούν... Για να είμαι αντικειμενικός. Εμένα αυτό με προβληματίζει. Υπάρχουν... Δηλαδή, έστω δεν υπάρχει κληρονομικότητα. Είναι σε θέση μια μανιοκαταθλιπτική μητέρα να είναι σωστή απέναντι στο παιδί της? Μια σχιζοφρενής μητέρα, Για να είμαι αντικειμενικός, ο σχιζοφρενής με αγωγή, και επειδή πολλοί δεν είναι επικίνδυνοι για τους άλλους, είναι για τον εαυτό τους, μπορεί και να είναι οκ γονιός. Το ερώτημα είναι, ως παιδί, θα ήθελες να έχεις τέτοιο γονιό? Εγώ όχι, σε καμία περίπτωση. Οπότε, έχω βάλει στο βιβλίο κάτι το οποίο με έχουν επικρίνει πάρα πολύ, που λέγεται η Επιτροπή. Όταν θέλεις να κάνεις ένα παιδί... Φοβερό κεφάλαιο. Η Επιτροπή των Σοφών, για όσους δεν έχετε διαβάσει το βιβλίο. Εγώ δεν είπα ότι είμαι εγώ κάποιος, αλλά αν μαζευτούμε εδώ μια ωραία παρέα από όλες τις τάξεις, από όλα τις ιδιότητες, από όλες τις μορφωτικές και οποιοσδήποτε ιδιότητες, μπορούμε να δούμε μια καταλληλότητα. Δηλαδή, αν κάποιος είναι χρήστης ουσιών, ναι, θα το απαγορεύσουμε. Διότι ουσιαστικά θα συμβάλλει στην οπισθοδρόμηση της ανθρωπότητας, θα συνδράμει στο ένα παιδί να βγει δυστυχισμένο, δεδομένο, χωρίς να λέμε μάμου σου του, και τρίτον, θα κάνει κακό όχι μόνο στο παιδί, και σε μια κοινωνία. Άρα προστατευόμαστε ως κοινωνία και δεν προσπαθούμε να έρθει το παιδί να ληστέψει, να γίνει οτιδήποτε και να το καταδικάζουμε και να το τιμωρούμε και μετά να πηγαίνουμε και να είμαστε έξω από τα ανακριτικά τμήματα και να λιτσάρουμε. Θα λιτσάρουμε τους γονείς του. Αυτοί το έφεραν, αυτοί το μεγάλωσαν. Θα μου πούν κάποιοι γονείς, δεν μπορούμε να ευθυνόμαστε για όλα. Όχι. Αλλά αν ήσουν σε μια κρίσιμη στιγμή χρήστης, γιατί μάλιστα δεν χρειάζεται να είσαι μόνο χρήστης, θα σου πω και κάτι άλλο, το οποίο το έμαθα πρόσφατα. Δεν είναι μόνο η περίοδος που είσαι έγκυος, είναι και η περίοδος η μέρα της σύλληψης. Αν εγώ έχω πιει τα ποτά μου, μπορεί να επηρεάσω το έμβριο. Αν το σπέρμα μου έχει μέσα ουσίες, ποτά, ναρκωτικά, οτιδήποτε, το σπέρμα μου μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα και μάλιστα συνδέεται και με τον αυτισμό η μέρα της σύλληψης. Οπότε, ναι, αρκετά παιδιά μεγαλώνουν με πάρα πολύ φτώχεια, με άλλους παππούδες, ορφανοτροφία κλπ. Αλλά με όρια, με αγάπη. Γιατί να είμαστε απόλυτοι με τις ερωτήσεις? Τα δέχομαι. Δεν είμαστε απόλυτοι. Εγώ απλά αναρωτιέμαι πράγματα, θέτω ερωτήματα, σκέπτομαι και φυσικά προσπαθώ να υιοθετήσω το non-judgmental και να προσπαθήσω οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή μας να μην επηρεάζει άλλους ανθρώπους αρνητικά, ζώα, περιβάλλον κτλ. Και αν επηρεάσουμε ένα παιδί με την γέννησή του αρνητικά, τότε πρέπει να επέμβω για να μην θεωρηθώ συνυπέτειος. Ποιος μπορεί να πει αν κάποιος είναι κατάλληλος για γονιός ή όχι? Προσπαθώ να πω ποιος είναι σίγουρα κατάλληλος. Με επιστημονικά δεδομένα, έτσι, και όσο το δυνατόν με το να συμφωνούμε. Δεν προσπαθώ να δω ποιος είναι κατάλληλος. Είναι αλήθεια ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των ομοφυλοφίλων ανθρώπων οφείλεται στη μητέρα. Καμία σχέση. Και γενικά το θέμα ομοφυλόφιλοι εμένα είναι ένα ευαίσθητο θέμα, διότι έχω γνωρίσει φανταστικούς ανθρώπους σε όλα τα επίπεδα, και φίλους και συνεργάτες, και πιστεύω ότι θα είναι και φανταστικοί γονείς. Οπότε δεν είναι κάτι που μας αφορά το τι κάνει ο καθένας στο κρεβάτι του. Ειδικά αν γνωρίσετε την έννοια που λέγεται fluidity,
Και ψάξω λίγο μια έννοια που λέγεται fluidity. Όσο μεγαλώνουμε, μας αρέσουν καινούρια πράγματα, κάνουμε καινούρια πράγματα στο σεξ. Θέλω να κάνω ένα μικρό κομμάτι ακόμα, πριν ολοκληρώσουμε. Γιατί όλα αυτά έχουν σχέση με το πώς επιλέγουμε συντρόφους. Επειδή βλέπω πάρα πολλά ζευγάρια που μένουν μαζί για λάθος λόγους ή επιλέγουν συντρόφους για λάθος λόγους, και επειδή για μένα το πρώτο κομμάτι είναι να επιλέξουμε τον σύντροφο για να κάνουμε παιδί, και επειδή αναφέρεται συχνά η λέξη μοναξιά, η μοναξιά έχει όντως κλινικά συμπτώματα και επιβαρύνει την υγεία μας και την καταλαβαίνω. Από την άλλη, μπορεί να έχουμε 5 παιδιά και έναν γάμο και να νιώθουμε μόνοι μας, ενώ να είμαστε ελεύθεροι, χωρίς σύντροφο, χωρίς παιδιά, και να έχουμε τόσο υγιείς σχέσεις που να επηρεάζουν σε τέτοιο βαθμό τα συναισθήματά μας, που να είναι πολύ όμορφα και να νιώθουμε γεμάτοι και καθόλου μόνοι. Οπότε, το ότι έχουμε συνδέσει την ευτυχία μας με το αν θα κάνουμε παιδιά, για μένα είναι παράλογο. Το αν τυχόν προκύψουν τα παιδιά, αν βρούμε τον κατάλληλο σύντροφο, θα συμπληρώσει την ευτυχία μας. Αλλά δεν θα καθοριστούμε από αυτό. Λοιπόν, από τη στιγμή που δεν έχεις βιώσει την πατρότητα, πώς εκφράζεις τέτοιες απόψεις? Ποιος την έκανε αυτή την ερώτηση? Ο Καγιούλης. Δεκτή ερώτηση αυτή. Θέλω να πιστεύω ότι αν τη βιώσω, μπορεί να μην έχω αυτές τις απόψεις. Θα θολώσει η λογική μου. Προσπαθώ λοιπόν τώρα που δεν έχω παιδιά να μιλήσω με τον τρόπο που θεωρώ ότι υπάρχει διάβγεια. Αλλά υπάρχουν σοβαρά πλέον ερευνητικά πεδία που ξέρουμε 5 πράγματα και πατάω πάνω σε αυτά και μιλάω. Γι' αυτό και υπάρχει σοβαρή βιβλιογραφία στο βιβλίο. Δεν είναι μόνο απόψεις μου, υπάρχουν μέσα. Το ερώτημα τώρα που θα σας κάνω είναι το εξής. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες όταν πλησιάζουν μια ηλικία 40-45 πλέον επιλέγουν σύντροφο σύμφωνα με το αν θα είναι ένας πατέρας ενός παιδιού. Θα καταψύξουν οάρια, θα μπουν σε διαδικασίες κλινικές. Οπότε θα προσπαθήσουν πολύ γρήγορα να αξιολογήσουν αν έχουν βρει ένα πατέρα ενός παιδιού για να ικανοποιήσει τη λαχτάρα. Αυτός ο σύντροφος όμως μπορεί να μην μας κάνει. Και θα φανεί και στην πορεία. Θα μας καλύψει το ότι έχουμε ένα παιδί. Θα μας ολοκληρώσει το ότι έχουμε ένα παιδί, αλλά τελικά δεν έχουμε το σωστό σύντροφο. Κάτια, θες να απαντήσεις? Θεωρώ ότι εκεί βασίζεται και όλο το βιβλίο, στο γεγονός ότι μια γυναίκα έχει την ανάγκη να γίνει μητέρα. Δεν είναι λόγος να κάνει παιδί άμα η σχέση της με τον άντρα της και με τον σύντροφο δεν είναι σωστή. Γιατί ένα παιδί για να μεγαλώσει σωστά πρέπει να έχει και 2 γονείς σωστούς, να το θέλουν και οι 2 γονείς που λέει ο λόγος, και όχι απλά να είναι καλοί γονείς. Πρέπει να είναι καλοί άνθρωποι, πρέπει να είναι καλά στην επικοινωνία μεταξύ τους. Πρέπει να είναι άνθρωποι πάνω απ' όλα. Το γίνεσαι γονιός πρέπει να ξεχνάς ότι είσαι άνθρωπος πάνω απ' όλα. Οπότε αυτή είναι η γνώμη μου. Αν ξέρετε το παιδί σας θα γεννηθεί με σοβαρό πρόβλημα αυτισμού, το κρατάτε? Δεν είμαι καν στη φάση αυτή. Είμαι 26 χρονών. Δεν έχω σκεφτεί αν θα ήθελα να κάνω οικογένεια ή όχι. Αν το αποφάσιζα θα το κρατούσα, γιατί θα ήταν μια συνειδητή μάλλον απόφαση. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί πρέπει να υπάρχουν προϋποθέσεις. Ακούστηκε το να είναι κατάλληλοι και οι 2 γονείς, ενώ μπορεί να υπάρχουν μονογονεϊκές οικογένειες. Ακούστηκε το ότι έγινε η ερώτηση για το αν θα είναι σε ακραία φτώχεια, αν θα έχουν κληρονομικότητα σε ψυχικές ασθένειες, ακόμα και χρήση ουσιών. Το αν νιώσεις εσύ μέσα σου ότι θέλεις να το κάνεις αυτό και πραγματικά είναι κάτι συνειδητό, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να σε σταματήσει. Από εκεί και πέρα, τι είναι οι γονείς, έτσι πως το βλέπω εγώ, είναι παιδιά που κάνουν παιδιά. Ακριβώς. Και είναι μια συνεχής διαδικασία εξέλιξης. Άρα δεν μπορείς να ξέρεις εξ αρχής αν είσαι κατάλληλος. Μαθαίνεις όμως. Όπως μαθαίνεις τα πάντα. Όπως και εσύ ξεκίνησες από άλλο επάγγελμα και τελικά βρέθηκες να κάνεις αυτό σήμερα. Γιατί η ζωή σου τα φέρε έτσι, οι επιλογές σου τα φέραν έτσι και προχώρησες σε κάτι διαφορετικό. Έτσι αντιλαμβάνομαι και το ρόλο του γονέα. Ξεκινάς αλλού, βρίσκεις αλλού, καταλήγεις αλλού και είναι μια διαδικασία που συνεχώς παίρνει βελτίωση.
Για κάτι που δεν γνωρίζεις. Γιατί μαθαίνεις και εξελίσσεσαι. Μαθαίνεις και εξελίσσεσαι. Για κάτι που η επιστήμη σου δίνει τη δυνατότητα να γνωρίζεις, όπως είναι το σύνδρομο Down. Από τη στιγμή που θα μπω στη διαδικασία να κάνω ένα παιδί, εντάξει, υπάρχουν φυσικά και οι περιπτώσεις που μπορεί να προκύψει. Δεν θα το βάλω αυτό μέσα, θα μιλήσω για μια συνειδητή επιλογή. Ναι, θα το κρατήσω. Αν διαγνωστεί με κάποια ψυχική ασθένεια, με σύνδρομο Down. Ψυχικές ασθένειες δεν γίνεται διάγνωση. Αν υπάρχει κληρονομικότητα ή τέλος πάντων το σύνδρομο Down, ναι, θα το κρατούσα. Αν μου επιτρέπεις να σε διακόψω. Ναι, παρακαλώ. Γενικά είμαι της άποψης ότι ο άνθρωπος είναι ελεύθερος σε οποιαδήποτε μορφή του. Όταν κάνεις παιδί, πλέον οι αποφάσεις σου επηρεάζουν έναν άλλον άνθρωπο. Οπότε το δικαίωμα που μου συζητάς είναι υπό προϋποθέσεις. Δεν αφορά τον εαυτό σου πλέον. Οπότε ναι, αν ήταν στο δικό μου χέρι, οποιοδήποτε και να είσαι, θα περάσει μια αξιολόγηση όπως θα περάσει και αυτός που θα υιοθετήσει. Για να δούμε τα βασικά ότι υπάρχουν. Δεν θέλω να δω αν είσαι η καλύτερη μαμά του κόσμου. Θέλω να δω ότι έχεις διάθεση. Θέλω να δω ότι έχεις χρόνο. Θέλω να δω ότι έχεις τα βασικά να το προσφέρεις. Θέλω να δω ότι είσαι ψυχικά και σωματικά υγιής. Θέλω να τα δω αυτά. Αν δεν τα έχεις, θα σου πω συγγνώμη. Ασχολήσου με κάτι άλλο. Όπως ασχολήθηκα και εγώ με κάτι άλλο, χωρίς να πειράσω κανέναν άλλον όμως. Μπορώ να αλλάξω 15 επαγγέλματα, να κάνω 15 διαφορετικά πράγματα, χωρίς να πειράσω κανέναν. Δεν στεναχωρήθηκε κανείς. Το δικό σου παιδί όμως μπορεί να στεναχωρηθεί. Και μέσα από αυτό να στεναχωρηθούν άλλοι. Απόψεις μου λέω. Συμφωνώ. Σε αυτό το... Θα ήθελα έτσι στο σημείο αυτό, μιας και το έθιξες, όχι ξεκάθαρα, αλλά ήταν και προβληματισμός μου διαβάζοντας το βιβλίο, για την Επιτροπή Σοφών που είπε και η Δέσποινα στην αρχή. Ποιος θα την επέλεγε αυτή την επιτροπή, ποιος θα έκρινε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι κατάλληλοι να κρίνουν κάποιον άλλον? Ναι, έχω φτιάξει μια θεωρία, όπως είναι το σώμα των ενόρκων στην Αμερική. Ουσιαστικά υπάρχουν από διαφορετικές ιδιότητες άνθρωποι που αλλάζουν συχνά και εξετάζονται συχνά μεταξύ τους. Είναι μια θεωρία που υπάρχει μέσα στο βιβλίο, για να υπάρχει όσο το δυνατόν μεγαλύτερη διαφάνεια και αντικειμενικότητα. Είναι τεράστια φιλοσοφία αυτή και είμαστε πολύ μακριά από εκεί, αλλά αντιλαμβάνομαι το πώς φαίνεται τώρα μια τέτοια επιτροπή στον κόσμο. Πιστεύω ότι σε λίγο καιρό θα υπάρχει, αναγκαστικά. Κύριε Καπουτζίδη, θέλει να κάνετε κάποια ερώτηση? Ναι, να απαντήσω μάλλον στην προηγούμενη ερώτηση. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να έχω ένα παιδί με σύνδρομο Down. Θα το αγαπούσα πολύ αυτό το παιδί. Νομίζω ότι και αυτό θα με αγαπούσα. Είναι παιδιά τα οποία εκφράζουν μία έντονη και ανιδιοτελή αγάπη, επειδή έχει τύχει να τα συναντήσω και να συναναστραφώ μαζί τους κάποιες φορές. Αυτό το οποίο θα με στεναχωρούσε, γιατί μέσα στο σπίτι μου ξέρω πάρα πολύ καλά ότι το παιδί αυτό θα απολάμβανε αγάπη και θα ήταν και ευτυχισμένο, και φυσικά μπορούν να είναι ευτυχισμένα αυτά τα παιδιά. Αυτό το οποίο θα με στεναχωρούσε και αυτό το οποίο θα ήθελα να αλλάξω, δεν θα άλλαζε την κατάσταση του παιδιού μου. Το παιδί μου ας έμενε με σύνδρομο Down. Θα με στεναχωρούσε ότι θα το μεγάλωνε σε μια χώρα όπου δεν φροντίζει τα συγκεκριμένα παιδιά, φυσικά και τα θεωρεί παιδιά με τα οποία δεν χρειάζεται για τα οποία μάλλον δεν χρειάζεται να καταναλώσει ιδιαίτερο χρόνο και προσοχή. Θα με στεναχωρούσε ότι θα ζούσε σε μια γειτονιά όπου οι γονείς των υπόλοιπων παιδιών δεν θα φρόντισαν, τι μέρα είναι σήμερα, Δευτέρα, μία Τρίτη απόγευμα να πιάσουν τα παιδιά τους και να τους πούν ότι ξέρεις, υπάρχουν κάποια παιδάκια τα οποία μπορεί να είναι κάπως πιο διαφορετικά στο πρόσωπο, με κάπως χιστά μάτια, και αυτά τα παιδιά δεν τα κοροϊδεύουμε, τα προστατεύουμε, τα αγαπάμε επίσης. Νομίζω ότι το βασικό άλλωστε πρόβλημα είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν γίνει γονείς, μάλλον πάρα πολλοί γονείς, δεν έχουν σπαταλήσει μία Τρίτη απόγευμα ή μία Τετάρτη μεσημέρι για να μάθουν στα παιδιά τους ότι κάποια παιδιά που είναι διαφορετικά από εμάς, που είναι πιο παχιά, πιο αδύνατα, πιο μαύρα, που δεν έχουν εξηγήσει ότι ναι, κυρίως οι άνδρες αγαπάνε γυναίκες και οι γυναίκες αγαπάνε άνδρες, αλλά υπάρχουν και άνδρες που αγαπάνε άνδρες και γυναίκες που αγαπάνε γυναίκες. Νομίζω ότι το πρόβλημα ξεκινάει από εκεί. Δηλαδή, εάν πραγματικά γίνουν κάποιες συζητήσεις με τον ίδιο τρόπο που καταναλώνουν οι γονείς χρόνο για να μάθουν στα παιδιά τους να πλένουν τα δόντια τους ή να κάνουν ποδήλατο, ας σπαταλήσουν και λίγο χρόνο για να κάνουν αυτή τη συζήτηση. Και αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα τα παιδιά τους να ξέρουν ποδήλατο, να μην έχουν τεριδόνα και όταν θα πάνε στο σχολείο
να μην κοροϊδέψουν, να μην δείρουν, να μην χλευάσουν ποτέ κανένα άλλο παιδί. Αν ζούσα λοιπόν σε μια τέτοια κοινωνία, θα ήξερα ότι το παιδί μου, το παιδί με το σύνδρομο Down, θα περνούσε πολύ όμορφα και θα ήταν πολύ ευτυχισμένο. Συμφωνώ πάρα πολύ, Γιώργο, μαζί σου. Γεια σου, Δέσποινα. Γεια σου, Γιώργο. Πες μου όμως κάτι. Γνωρίζοντας πως οι συνθήκες μπορεί να μην είναι ιδανικές, γιατί δυστυχώς δεν είναι όλοι οι γονείς αυτό που περιέγραψες. Ναι. Θα κρατούσες ένα παιδί με σύνδρομο Down? Ναι, και θα προσπαθούσα να αλλάξω τις συνθήκες και νομίζω ότι αυτό είναι αυτό στο οποίο πρέπει να επικεντρωθούμε. Γιατί νιώθω ότι υπάρχουν άλλες χώρες που έχουν εντοπίσει αυτό το πρόβλημα και καταλαβαίνουν ότι τις συνθήκες πρέπει να αλλάξουν, γιατί κακά τα ψέματα δεν πρόκειται να φτάσουμε ποτέ να γεννιόμαστε όλοι 1,91 γαλανομάτιδες, ξανθοί, straight με καταπληκτικό σώμα. Θα γεννιόμαστε πάντοτε σε διαφορετικά χρώματα, σχήματα, μεγέθη. Αυτό λοιπόν το οποίο πρέπει να αποφασίσουμε όλοι μαζί σαν ανθρωπότητα, σαν γειτονιά, σαν πόλη, σαν κράτος, σαν ανθρωπότητα κάποτε, είναι ότι όλα αυτά τα σχήματα και όλα αυτά τα χρώματα και όλα αυτά τα μεγέθη πρέπει να έχουν για μας τους ανθρώπους την ίδια αξία. Εγώ αυτό θεωρώ ιδανικό. Συμφωνώ, Γιώργο, μαζί σου. Παρότι ήθελα να μιλήσω λίγο για ένα δυσάρεστο θέμα, δεν θα μιλήσω, γιατί διάβαζα σήμερα κιόλας ότι κάθε 40 δευτερόλεπτα κάποιος αυτοκτονεί και είναι περίπου 800.000 το χρόνο. Και πολλαπλασιαστικά αυτό για όσους μένουν γύρω τους είναι τρελό το νούμερο. Μιλάμε για ανθρώπους που πάσχουν από σοβαρή κατάθλιψη και που δεν τους αρέσει καθόλου αυτό που συμβαίνει εδώ και δεν βλέπουν μπροστά τους τίποτα. Πριν σας αφήσω με ένα βίντεο το οποίο για μένα είναι ένα ευχάριστο βίντεο για το τι υπάρχει μετά, γιατί πολλές αποφάσεις που παίρνουν έχουν σχέση με το τι νομίζουμε ότι υπάρχει μετά. Και σκεφτόμαστε πολύ το μετά. Θα προτιμούσα να έρθουμε τώρα, να ζήσουμε αυτό που υπάρχει τώρα. Και επειδή ο Φρόιντ έλεγε ότι ο πατέρας του ανθρώπου είναι το παιδί, δηλαδή όπως μεγαλώσει ένα παιδί θα υποδείξει και το τι άνθρωπος θα γίνει. Σίγουρα δεν μπορούμε να επιλέξουμε τους γονείς μας, αλλά μπορούμε να επιλέξουμε το αν θα γίνουμε γονείς και το τι γονείς θα γίνουμε. Οπότε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Και θα σας αφήσω με ένα βίντεο για το τι πιστεύω ότι υπάρχει μετά, για να φύγουμε με πολύ ευχάριστες νότες. Δεν θα μπορούσα να πω